Πριν πολλά χρόνια, ο Αμφιτρίωνας και η Αλκμήνη βρέθηκαν μακριά από την πατρίδα τους, στη Θήβα. Εκεί γεννήθηκαν δύο παιδιά, ο Ιφικλής και ο Ηρακλής, ο γιος του ίδιου του Δία. Η Ήρα, γεμάτη ζήλια, δεν μπορούσε να δεχτεί την ύπαρξή του. Όμως ο Δίας είχε άλλα σχέδια. Ένα βράδυ το βρέφος βρέθηκε κοντά της και ήπια από το θεϊκό της γάλα. Όταν εκείνη το κατάλαβε, το απομάκρυνε απότομα και έτσι λένε γεννήθηκε ο Γαλαξίας. Δεν άργησε να δείξει τη δύναμή του. Όταν δύο φίδια στάλθηκαν για να τον σκοτώσουν, ο μικρός Ηρακλής τα άρπαξε και τα νίκησε χωρίς δισταγμό. Ήταν ξεκάθαρη η θεϊκή του καταγωγή. Τα χρόνια πέρασαν. Έγινε άντρας, παντρεύτηκε και προσπάθησε να ζήσει μια ήρεμη ζωή. Όμως η Ήρα δεν τον άφησε ποτέ πραγματικά. Τον οδήγησε στην τρέλα και σε μια πράξη που θα τον σημάδευε για πάντα. Σκότωσε τη Μεγάρα, τη γυναίκα του και τα παιδιά του. Συντετριμμένος, ζήτησε απαντήσεις από την Πυθία στο μαντίο των Δελφών. Εκεί έμαθε πως για να εξηλαιωθεί έπρεπε να υπηρετήσει τον βασιλιά Ευρυσθέα για 12 ολόκληρα χρόνια. Έτσι ξεκίνησε το ταξίδι της δοκιμασίας του Ηρακλή.